Όχι, περίμενε ρε μάνα. Άμα. Έλα. Περίμενε. Πάντο όλο μέσα. Όχι, δεν μπορεί να το κάνω αυτό. Πάει το μπέργκερ. Έλα, μπέργκερ με μία μουσιά. Όχι, έλα. Αν στήσεις αγάπησα, Αν το βγάλεις είναι άκυρο και πρέπει να ξαναπάρεις άλλο. Και έπρεπε να το αφήσεις να παγώσει από το κύματα. Μην κουνιέσαι. Έλα, άμα το βγάλεις σε φλόρος. Μάσα. δεν σου βλεπάκι στο μάτι, μα λέει, έχουν σπάσει. Καίγεται, ρε μάνα. Είναι το μάτι του μάτι. Μάσα το! Έχει δει αυτή η γυναίκα. Πάρε το να... Κατάπινε ρε σιγά. Δεν θα μαϊμούνια, θα μου πω το άκουνε ρε μαλάκα. Ρε, έχει ανέβει YouTube αυτό. Μου το περνάω στο μισή και το ανεβάζω. Έλεος σου μαλάκα. Μας ξέρει, να μόρι. Έτσι και κοιτώνελα. Ωραία παραδούλα. Κάνε ακόμα να τις πάω. Να, φέρε. Μαλάκες. Δάσε εσύ τρώγε. Μάσα το. Πρέπει να κατέβει. Να είστε καλά, μας φροντίζετε. Το περισσεύει εδώ. Όσο το γρήγορα να ματάσεις, το λιγότερο θα καείς. Όλο το τσιμπέργκερ με τη μία μέσα. Το παγιέ, έλα ρε αλήθεια. Λίγο ακόμα θέλει, κατέβα. Δεν έλεγα και το βλέπουμε όμως. Ω ρε μαλάκα. Εντάξει, κορυφαίο αυτό. Αλλά θα στο δύο μέρες. Εσύ έπρεπε να είσαι να μαλάκαμε τότε που είχε το ρίτσι, ρε. Να βάζει ένα double bacon ρίτσι και ξέρεις που κάνει τώρα. Δεν το βάζω. Ίσως και ένα γαψούλα. Κομπλέ. Τώρα ένα κατεβαίνει, είναι δυο του έλα. Να το τρελός. Και δεύτερο μετά. Είναι μικράκι ρε αυτό. Εντάξει, βάλει λίγο νερό ρε. Τέλος. Το κατάπιε. Πάει. The winner.